Μέσω Παρασκευού του Νικητό του Throwdown 2025, 81. Έλα, τελείωσε, 3, 4, 5. Οδυνό. Σε 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πιάσε. Ρε, κράτα ρυθμό, καλέ. Άλλη μία κουπιά είναι. Ωραία, κατέβα. 40 δεύτερα είσαι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ένα λεπτό έχει περάσει. 9, 10, Πάμε κάτω από 25. 11, Ωραία. 12, ένα 10 είσαι. 13, 14, 15, 40 δευτερόλεπτα ακόμα. 16, 17, 18, 19, 30 ακόμα. 20, 21, πάμε. 22, 23, 20 δεύτερα ακόμα. 24, 25, πάμε. 26, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, πήγα άλλο 1, 3, 2, 1. Ρε. Ξεκινάμε με απλά sit-ups. Ποδαράκια κάτω. Μεγάλη σπηλιά. Μες στην κάμερα. Πάμε. Έχεις 20 δεύτερα ακόμα. 40 δεύτερα. 40. Βλέπεις. Πάμε. Μενού. Και το πάνω. Μπράβο. 30 δεύτερα ακόμα. Επόμενη ψηλά που πάμε. 20. Βάλε πόδια μέσα, βρε. Ψηλά στο κέντρο. 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πιάσε. 3, 2, 1 και πάμε στην επόμενη, θα κάνουμε πλάτες. Ψηλά η πλάτη δεν ακουμπάω, χεράκια κάτω, κοντωμένα ποδαράκια να αλλάξει. Σε 5. Πήγαμε. Μπράβο. Άλλες 10, 9. Μπράβο, ωραία είσαι στο χρόνο. Άλλες 2 είναι. Μία χεριά ακόμα. Μπράβο, είσαι στο 42 δευτερόλεπτα. Πάρε reps. 1, 2, 3, 4, 5. Έχει περάσει ένα λεπτό. 6, 7, 8, πάμε. 9, έχεις 50 δευτερόλεπτα ακόμα. 10, 11, 45 δευτερόλεπτα ακόμα. Πάμε. 12, 40 ακόμα. 13, 14. Πάμε. 15, μισό λεπτό ακόμα. 16, 17.
20 δευτερόλεπτα ακόμα, πάμε. 20, πάμε, 15 ακόμα. Πάμε, 21. 10 δεύτερα, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, time. Ωραία, ερχόμαστε στο κέντρο, κάναμε στο αγώνα ψηλά. Αγώνα ψηλά. 40 δεύτερα ακόμα. Μισό λεπτό ακόμα. Δεύτερα. 15. Πάμε πόδια. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πιάσε. Πάμε να κάνουμε λίγες γέφυρες τελευταία. Θα βάλετε είτε μάρα είτε αντίρα. Μπράβο. Μπράβο, 10 ακόμα. Μπράβο. Άλλες 5. Ωραία είσαι, μπράβο. Άλλη μία. Άσε, μπράβο. Στα 42 δεύτερες πάλι, μπράβο, ωραίο ροου, πάμε. 45, πάμε. 1-10 έχεις, 1. 2. 3. 4. 1 λεπτό έχεις, 5. 6. 7. 8. Πάμε 50 δευτερόλεπτα ακόμα, 9. 10, πάμε 45 δευτερόλεπτα ακόμα. 11. 12, πάμε. 13. Πάμε, πέσε. Έχεις μισό λεπτό ακόμα. 14. Πάμε. 15. Πάμε 25 δεύτερα. 16. Πάμε. Έχεις 20 δεύτερα ακόμα. 17. Πάμε. 15 δευτερόλεπτα. Πάμε. 18. Πάμε. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Πίτα. Μπράβο. Πόσα έκανες την προηγούμενη φορά? 85. 85. Είσαι 74. Μπράβο. Ωραία, έχεις μισό λεπτό ακόμα. Μηδένισε το ροου. 25 δευτερόλεπτα. 20. Μηδένισε το ροου. Έλα, πες σιγά, μηδένισε. 15. Καφέ, Ναι ρε, ό,τι να είναι. 10. ωραία, αλλαγή. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πιάσε. Είναι τελευταίος γύρος, όλα μέσα τώρα. Θερμίδες ακόμα. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο. Πάμε, τελευταίες 4 είναι. Μπράβο. Τέλειο.
ακόμα. 5. Πάμε. 6. 7. 8. 50 δεύτερα ακόμα. 9. 45 δευτερόλεπτα. 10. 11. 12. Πάμε. Πέσε. 13. Μπράβο. Πάμε. 14. Μισό λεπτό. Πάμε. 15. Μπράβο. Πέσε. 25 δευτερόλεπτα. 16. Πάμε. 20 δεύτερα ακόμα. 17. Πάμε. 18. 15 δευτερόλεπτα. 19. Πάμε. 20. Πάμε. Πέσε. 5. 4. 3. 2. 1. Μπράβο. Και για το Σάββατο χειροκροτήματα.